Γεια σας φίλοι μου, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα είμαστε και παραμένουμε στην Ικαρία και μαγειρεύουμε στη φύση, στο Ριάκι. Θα φτιάξουμε μία ομελέτα, αλλά με τι, αυτή είναι η διαφορά. Με άγρια πράσα, τα οποία άγρια πράσα είναι αυτά εδώ. Κόβουμε μόνο το από πάνω, το οποίο είναι το μαλακό, για να μπορεί να μαγειρευτεί. Αν θέλουμε να κάνουμε πίτα, το κόβουμε όλο. Λοιπόν, και θα πάμε τώρα να μαζέψουμε και τα αυγουλάκια μας παραδοσιακά από το κοτέτσι και ραντεβού στο ποτάμι, στο Ριάκι μας. Φρέσκα αυγουλάκια από τις κοτούλες μας και πάμε να κάνουμε την ομελέτα. Γεια σας φίλοι μου, έχουμε φτάσει στο Ριάκι να ξεκινήσουμε την ομελέτα μας. Αλλά πριν ξεκινήσουμε την ομελέτα πρέπει να σας δείξω πώς θα καθαρίσετε τα άγρια πράσα. Όπως βλέπετε έχει τα φυλλώματα που πρέπει να τα αφαιρέσουμε και αυτό εδώ είναι πολύ βολικό γιατί βγαίνει όλη η επιφάνεια του φυλλώματος. Και πάνω στην κορυφή, όπως βλέπετε ένα μικρότερο κοτσανάκι, το κόβουμε με ένα μαχαιράκι. Το ξεπλένουμε στο Ριάκι μας και είναι έτοιμο να το ψιλοκόψουμε και να μας δώσει την έξτρα γλυκύτητα που δίνει το άγριο πράσο σε σύγκριση με το πράσο του εμπορίου και την ιδιαίτερη του γεύση. Πάμε! Λοιπόν φίλοι μου, έχουμε ανάψει τη φωτιά μας όπως βλέπετε και πριν ξεκινήσουμε να ρίξουμε τα πράσα στο τηγάνι μας θα φτιάξουμε τα αυγά μας, τίποτα το ιδιαίτερο, απλά θα τα χτυπήσουμε ελαφρώς για να τα έχουμε έτοιμα όταν το πράσο μας αρχίζει και γίνεται και μαλακώνει να ρίξουμε τα αυγουλάκια μας. Τα αυγουλάκια όπως είδατε και πριν είναι φρέσκα, είναι από το κοτέτσι, είναι έτοιμα. Ρίχνουμε τα αυγουλάκια μας. Λοιπόν, και όπως βλέπετε τα αυγουλάκια μας εδώ, ένα ελαφρό χτύπημα, να μην γίνουν αφρός, ίσα ίσα να ομογενοποιηθούν και είναι έτοιμο. Λοιπόν, το τηγανάκι μας όπως βλέπετε έχουμε φτιάξει μια πάρα πολύ ωραία βάση, να ζεσταίνεται. Ρίχνουμε φρέσκο λαδάκι Ικαρίας, ντόπιας παραγωγής όπως και τα αυγουλάκια, μπόλικο μην το λυπάστε. Εδώ πέρα όπως βλέπετε δεν είμαστε στην κουζίνα του σπιτιού, οπότε ελπίζω στα πρώτα βίντεο και τα λάθη λίγο να συγχωρούνται. Λοιπόν, αφήνουμε το λαδάκι μας να κάψει λιγάκι και μετά όπως βλέπετε τα πράσα που τα έχουμε καθαρίσει, σας έδειξα πριν πώς τα καθαρίσαμε και τα πλύναμε εδώ στο Ριάκι μας. Λοιπόν, και αφού το λαδάκι μας έχει κάψει σιγά σιγά, έχουμε πάρει όλα τα πράσα που πριν τα καθαρίσαμε στο Ριάκι μας και θα τα κόψουμε. Δεν χρειάζεται να τα ψιλοκόψουμε γιατί είναι φρέσκα πράσα και θα λιώσουν. Μισό σαν το νυχάκι περίπου. Όπως βλέπετε εδώ πέρα και έχουμε σιγά σιγά το πράσο που τσιτσιρίζει. Τώρα κάνουμε τρυπούλες μέσα στην ομελέτα να πάει το αυγό παντού ώστε να ψηθεί ομοιόμορφα και να δημιουργήσουμε αυτή την κρούστα ώστε να μπορέσουμε να τη γυρίσουμε. Θέλει υπομονή στη φύση γιατί γίνεται στα ξύλα, αλλά η χάρη της στη φύση, η νοστιμιά της και τα φρέσκα προϊόντα την πάνε αλλού. Λοιπόν, τώρα θα ρίξουμε και το αλατάκι μας. Λίγο πιπεράκι. Έχουμε και φρέσκο πιπέρι εδώ πέρα από την Ικαρία. Λίγο πιπεράκι. Και την γυρίζουμε σιγά σιγά. Λοιπόν φίλοι μου, η ομελέτα είναι έτοιμη και δεν μπορώ να κρύψω τον ενθουσιασμό μου γιατί
Τα αυγά έχουν πάρει ένα χρυσταφένιο χρώμα, το πράσινο μυρίζει τέλεια και σαν να μην έφτανε όλο αυτό, όπως βλέπετε και εδώ, θα τις συνοδέψουμε με ένα πάρα πολύ ωραίο μπρούσκο καριώτικο κρασί ντόπιες παραγωγής. Και όπως βλέπετε φίλοι μου, αυτό το κρασί είναι εδώ του Γιάννη, είναι ντόπιο, χωρίς φάρμακα, χωρίς τίποτα, στην υγειά μας. Ο Γιάννης, γεια σου Γιάννη, στην υγειά σου. Εσένα. Και καλές επιτυχίες πάλι. Καλές επιτυχίες. Και τώρα θα φάμε και τα αυγουλάκια είναι επίσης του Γιάννη. Τα πράσα, τα αγριόπρασα τα βρήκαμε στον κήπο του Γιάννη. Οπότε είναι ο κύριος χορηγός μας με ευγενική χορηγία του Γιάννη. Για να δοκιμάσουμε την ομελέτα. Τι λέει η ομελέτα? Ναι.